την κατηγορηματική αντίθεση της διοίκησης του Δήμου Κορδελιού Ευόσμου στην πρόθεση του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας να παραχωρήσει το στρατόπεδο Σγιάκα στην κεντρική λαχαναγορά Θεσσαλονίκης, εκφράζει με επιστολή που απέστειλε ο Δήμαρχος Κορδελιού Ευόσμου Πέτρος Σούλας. Το στρατόπεδο Σγιάκα ακούσαμε από τον αναπληρωτή υπουργό τον κύριο Βίτσα ότι θα παραχωρηθεί στη λαχαναγορά. Απέναντι σε αυτή την εξαγγελία του αναπληρωτού υπουργού είμαστε κατηγορηματικά αντίθετοι, όλη η διοίκηση του Δήμου Κορδελιού Ευόσμου, γιατί ζητάμε την παραχώρησή του προς τον Δήμο Κορδελιού Ευόσμου προς όφελος των πολιτών. Γι' αυτόν τον λόγο στείλαμε και επιστολή και στο γραφείο του Πρωθυπουργού και στον Υπουργό Εθνικής Άμυνας τον κύριο Καμένο και στον αναπληρωτή υπουργό τον κύριο Βίτσα και στον κύριο Περιφερειάρχη και στην Αντιπεριφερειάρχη την κυρία Πατουλίδου. Η πρόθεση λοιπόν του Υπουργείου να αποδώσει το στρατόπεδο στην λαχαναγορά είναι εντελώς αντίθετη με τις μέχρι τώρα εξαγγελίες ότι τα στρατόπεδα του πολεοδομικού συγκροτήματος Θεσσαλονίκης τουλάχιστον, αν όχι όλης της Ελλάδος, θα αποδοθούν στους Δήμους προς όφελος των τοπικών κοινωνιών. Σύμφωνα με τον Δήμαρχο, η πρόθεση του Υπουργείου να μην αποδώσει το στρατόπεδο Σγιάκα στο Δήμο Κορδελιού Ευόσμου συνιστά μείζον ζήτημα, δεδομένου ότι αποτελεί υπόσχεση τόσο της παρούσας όσο και των προηγούμενων κυβερνήσεων τα στρατόπεδα να αποδίδονται στις τοπικές κοινωνίες. Η απόδοση του στρατοπέδου Σγιάκα στο Δήμο είναι ένα διαπραγμάτευτο αίτημα, καθώς με την αξιοποίηση της εν λόγω έκτασης και τη δημιουργία χώρων πρασίνου και υποδομών αναψυχής θα αρθεί η περιβαλλοντική υποβάθμιση της περιοχής, συμβάλλοντας στην αύξηση του πράσινου ισοζυγίου και κατ' επέκταση στη βελτίωση της ποιότητας ζωής των δημοτών. Εμείς ζητάμε και θέλουμε την απόδοση, την παραχώρηση αυτή του στρατοπέδου Σγιάκα προς το Δήμο Κορδελιού Ευόσμου, προκειμένου να το διαμορφώσουμε σε χώρο περιπάτου, αναψυχής, πολιτισμού και αθλητισμού. Αυτό είναι αδιαπραγμάτευτο το αίτημά μας, καθώς και η περιοχή το έχει ανάγκη και γενικά η Δυτική Θεσσαλονίκη έχει ανάγκη από πράσινο. Είμαστε κατηγορηματικά αντίθετοι επίσης στην αύξηση του όγκου των υφιστάμενων κατασκευών μέσα στο στρατόπεδο Σγιάκα. Η παραχώρησή του σε εμάς σημαίνει ότι κάποια κτίρια τα οποία δεν είναι χρηστικά θα κατεδαφιστούν για να διαμορφωθούν σε χώρους πράσινου και κάποια λίγα κτίρια που υπάρχουν και είναι χρηστικά μπορούν να επανακατασκευαστούν προκειμένου να μπουν κάποιες εγκαταστάσεις μέσα που θα εξυπηρετούν το ίδιο το στρατόπεδο και όχι άλλες χρήσεις, όπως λόγω χάρη σχολεία, παιδική σταθμή κλπ. Είμαστε αντίθετοι σε αυτό. Σε αναμονή είναι ο Δήμος Κορδελιού Ευόσμου για την απάντηση του Πρωθυπουργού σχετικά με την απόδοση του στρατοπέδου στην περιοχή, όπου και ανήκει χωροταξικά.